Γεια σας παιδιά, Νίγκα εδώ και άμα είστε καινούργοι στο κανάλι μου κάντε μια εγγραφή και μην ξεχάσετε να πατήσετε και το καμπανάκι. Και βέβαια, άμα σας αρέσει το βίντεο, μην ξεχάσετε να πατήσετε ένα ολόκληρο like, γιατί αυτά θα βοηθήσουν το κανάλι μου. Ωραία, μην καθυστερούμε άλλο, πάμε στο βίντεο. Θα παίξουμε τώρα 5 φορές αυτό. Και γιατί αυτό πρέπει να νικήσει τη βασίλισσα, πρέπει να έχουμε έναν καλό παίκτη. Όπως το Βίκο! Πάμε. Ωραία. Έλα, φόρτωσε. Έλα, σε παρακαλώ. Ωραία. Ο άλλος έχει Φρανκ και αυτόν πουρεύεται σε ένα μπουκάλι. Εντάξει, περίεργα πράγματα συμβαίνουν σε αυτό το σύμπαν. Τι! Όχι, ποιος σας πάει ρε. Τώρα θα δείτε τι θα πάθουν. Πώς σας έπαιξα? Ναι ρε, τους περνάμε για ένα μόνο. Εντάξει, όχι. Ωραία, πάμε. Θέλω λίγο. Τι! Ρε, εντάξει. Το ξέρω ότι δεν γίνεται, αλλά ήθελα να δω τι θα γίνει. Ο 74. Εμείς έχουμε 93. 72. Πάμε ρε λίγο. Πάμε ρε. Dynamite το έχεις. Έλα, θα έρθω για βοήθεια. Εντάξει, γι' αυτό σας είπα ότι είναι καλός ο Dynamite. Ωραία. Πρέπει να σκοτώσω κάποιον παίκτη. Εδώ. Όχι. Ωραία, πάμε λίγο. Έλα ρε, σκότωσε τους, μπορείς. Σε μας οδηγείς. Εμπρός. Ναι. Τι ρε μπρο μου. Εντάξει, με αυτό βοηθάει πάρα πολύ ο Edgar. Πάμε. Σίγουρα θα νικήσουμε. Σίγουρα. Ωραία. Πάμε Πόκο. Πόκο είναι πανάχρηστος. $83. Όχι ρε. Τώρα θα πάνε απευθείας και σε εμάς τη βασίλισσα. Δεν πειράζει. Αλλά γιατί εμείς έχουμε 83%. Αυτοί έχουν χάσει. Όχι, έλα. Τον έχουμε. Έλα ρε, παράδειγμα να σκοτώσω και τους δύο. Τι? Κάτσε λίγο. Εγώ γιατί είδα τον Μπουλ.
Πάμε 69. Το έχουμε. Πάμε. Ωραία. Έλα. Άντε να σκοτώσουμε. Όχι, τον μπόκο. Έλα ρε, όχι. Εντάξει, μου χώθηκαν και οι δύο. Έλα, το έχουμε. Πότε θα βγει ο δεινόσαυρος? Πάμε. Τους έχω σκάσει 67. Είναι εγώ βαρέω από εκεί. Οι άλλοι καλύβουν την βασίλισσα. Λόγια. Και την έχω έτοιμη τη σούπερ. Και του έσκασα και τη σούπερ μου, εντάξει. Σε 2 λεπτά τελειώνει, το έχω. Πάμε και πίτσο μπατσέ. Έλα. Ωραία. Το έχουμε. Άμα το κάνουμε συνέχεια από λίγο αυτό, θα καταφέρουμε. Αλλά πρώτα πρέπει να σκοτώσω κανέναν. Έλα ρε! Πώς καταφέρουν να με σκοτώνουν? Αλλά αυτοί... Γι' αυτό είναι πολύ αργά. Γιατί θα τους διαλύσουμε. Θα μας έχουν χάσει το... Έλα, τον σκότωσα και πέθανα. Αυτό είναι το σπαστικό με αυτούς. Που γιατί ρίχνουν πυράβλους, αφήνουν αυτά. Θα βγει ο δράκος, ναι ρε μπρο μου. Α, είπα κι εγώ. Οπότε βλέπω ότι πήγε 52 και λέω, όπα ρε, μπράβο. Έλα, πήγαινε και εσύ ρε. Έλα, ρε, το έχουμε. 12. Άμα πάνε 2-2-2. Χαίστηκα για τη βασίλισσα, ειλικρινά. Χαίστηκα, δεν γίνεται να το αλλάξουν. Ναι ρε μπρο μου, νικήσαμε. Πάμε. Θα δούμε τι πήραμε κιόλας. Πάμε. Ωραία, για να δούμε. 16. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Και άμα σας άρεσε, κάντε μια εγγραφή και μην ξεχάσετε να πατήσετε και like. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.